Τώρα θα παρατηρήσουμε τον χρυσοβαλάντη χάλαρο, χρησιμοποιώντας τις τηλεπαθητικές του ικανότητες, θα ελέγξει αυτό το αυτοκινητάκι. Μικροκοσμική τροχιά της ενέργειας με κόκκινο φως. Συγκρατούμε την ενέργεια στον εγκέφαλο και την ώρα που εκπνέουμε του λέμε να ξεκινήσει. Πάμε. Βαθιά εισπνοή. Πιο καλά. Χαλαρώνουμε το ηλιακό, τους ώμους, τους καρπούς. Δεν σκεφτόμαστε τίποτα άλλο. Βαθιά εισπνοή. Τέλεια. Άλλη μια φορά. Πολύ ωραία. Χαιρετάμε.